Τι κάνεις εδώ? Ποιος είσαι εσύ μωρέ? Φύγε, κάνω διάρρηξη. Ποιος είσαι? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Δεν με έχεις ξαναδεί? Ωραία, όταν σου πω ποιος είμαι. Ήμουν κεραυνός σήμερα. Ήρθα να σώσω τον κόσμο. Από το κακό. Ήρθα να βοηθήσω όλο τον κόσμο. Τι νούμερο τις μαλακίες που λες? Σήκω να φύγεις, ή σε σκοτώσω. Εμένα λες να φύγω? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Ήμουν κεραυνός Σίγμα. Εσύ που πρέπει να φύγεις από εδώ. Γιατί κλέβεις τον κόσμο και κάνεις κακό στον κόσμο. Φύγω από εδώ τώρα, αμέσως. Αλλιώς θα σε σκοτώσω. Όμως τώρα, σου δίνω μια ευκαιρία για να σώσεις την ζωή σου. Να φύγεις από εδώ. Είναι μια ευκαιρία στη δίνω. Άρα κεραυνάκια, θα σε καθαρίσω. Δεν ακούω αυτά που λες. Τώρα δεις τα πάθη σου. Για να δούμε. Ο κεραυνός Σίγμα ήρθε να εκτελέσει το κακό για να σώσει τον κόσμο, για να βοηθήσει τον κόσμο, αυτός που χρειάζεται βοήθεια να τον βοηθήσω.